Καλησπέρα σας και καλή εβδομάδα. Μυρίζει μανούλα σήμερα και όταν μυρίζει μανούλα, δύο πράγματα υπάρχουν. Πατάτες και μπιφτέκια. Όχι όμως όπως τα έχετε συνηθίσει μέχρι τώρα. Θα τα κάνουμε λίγο πιο τσαχπίνικα, πιο θελεκτικά και ακόμη πιο νόστιμα. Εδώ έχω βράσει πατάτα. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που κάνω είναι να κόψω σε ροδέλα τη βραστή μου την πατάτα. 4 πατατούλες. Κρατάνε λίγο στο κέντρο, τις έχω βράσει σε αλατισμένο νεράκι. Δεν είναι τέρμα ψημένες, δηλαδή όπως τις έχω τώρα εγώ δεν τρώγονται. Θέλουν ακόμα ένα δεκαλεπτάκι, υπολογίστε εσείς στο νερό. Αλλά εγώ το κάνω επίτηδες γιατί θα τις περάσουμε και από φούρνο. Οπότε θα τις δοθεί η ευκαιρία να ψηθεί και να τελειώσει μέσα στο φούρνο. Τέλεια, και άλλη μία. Αναλόγως στο ταψάκι που έχετε θα πάνε και οι πατάτες σας. Πολύ ωραία. Εδώ έχω ένα ταψάκι. Θα τις τρώσω σε λίγο τις πατάτες μου και τις ξαναβάζω μέσα στο μπολάκι γιατί τώρα θα φτιάξω τα μπιφτέκια. Έχω κιμά χοιρινό με μοσχαρίσιο, ακριβώς μισό-μισό. Μισό κιλό χοιρινό και μισό κιλό μοσχαρίσιο. Μου αρέσει σε αυτά τα συγκεκριμένα μπιφτέκια, αν και συνήθως προτιμώ τον μοσχαρίσιο κιμά να είναι 700 και 300 το χοιρινό, το θέλω λίγο πιο λιπαρό, οπότε το παίρνω μισό-μισό. Θα βάλω ένα σφινάκι από το εξαιρετικό βαλσάμικο λευκό ξύδι της Κρέτα Νέκταρ. Και εδώ έχω ένα κρεμμύδι, το οποίο θα το περάσω από το μούλτι μου. Το έχει ψιλοκόψει αρκετά, όμως το θέλω ακόμα πιο ψιλοκομμένο, οπότε επειδή θα βάλω μέσα και μία πιπεριά φλωρίνης και αυτή η πιπεριά είναι που δίνει μία ιδιαίτερη μυρωδιά και γεύση στο συγκεκριμένο μπιφτέκι, θα μου γίνει ακόμα πιο πουρέ το κρεμμύδι μου, γιατί δεν θέλω να το συναντάω, θέλω να πάρω τη γεύση, τη μυρωδιά του. Εδώ έχω εξαιρετικές ντοματούλες μικρές σε τσαμπί, τις μαύρες, οι οποίες έχουν περισσότερο λικοπένιο και το λικοπένιο το οποίο βρίσκεται στη φλούδα ενεργοποιείται καλύτερα όταν ψήνεται. Αυτό είναι μια συμβουλή γενικά για τις μαμάδες, να μην αφαιρούν τη φλούδα από τις ντομάτες για τα παιδιά. Βάζω μέσα και την ντομάτα μου για να έρθει να αφρατέψει το μείγμα μου. Και θα βάλω και μισό ματσάκι μαϊντανό. Και αυτό εδώ μέσα. Οπότε το μείγμα μας είναι έτοιμο. Μόσχο μυρίζει. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία αυτό το συγκεκριμένο. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι εγώ αυτό, όπως είναι το μείγμα, το βάζω και με λάδι πάνω σε ντακάκια, πάνω βάζω μυζήθρα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Κάντε το. Με την πιπεριά φλωρίνης δίνει απίστευτη γεύση. Και βέβαια θα γίνει πάρα πολύ αφράτο το μπιφτέκι μας, χωρίς να χρησιμοποιήσουμε καθόλου το αυγό. Επειδή είναι αρκετά λιπαρός ο χοιρινός κιμάς, δεν θα βάλουμε πολύ λαδάκι. 1-2 κουταλίτσες. Και τώρα, για να μην γίνουμε χάλια. Εδώ έχω ψωμί, έχω ψωμάκι, το οποίο το έχω μουλιάσει μέσα σε γάλα. Το οποίο δεν το σφίγγω πάρα πολύ καλά.
ίσα ίσα θέλω να κρατήσει και το γάλα γιατί θα το κάνει ακόμη πιο αφράτο το μπιφτέκι μας. Όταν φτιάχνεις ένα μπιφτέκι ή ένα κεφτέ, η έννοια σου είναι πώς θα γίνει, η δική μου έννοια τουλάχιστον, είναι πώς θα γίνει αφράτο. Οπότε του προσθέτω συνεχώς υλικά που θα μου δώσουν την αφρατάδα. Υπάρχουν βέβαια και κάποια κεφτεδάκια που δεν βάζουμε καθόλου ψωμί μέσα, είναι πιο κρεατένια. Σας τα έχω κάνει νομίζω με παρμεζάνα. Κρατάω έξω την κόρα. Τέλεια. Και ανακατεύω όλα μου τα υλικά μαζί. Επίσης το ξύδι είναι κάτι το οποίο κάνει πάρα πολύ αφράτο τους κυμάδες. Το έχουμε ξαναπεί, βάζω μπόλικο αλατάκι. Δεν βάζουμε πιπέρι σε αυτή τη συνταγή γιατί θέλουμε να ταΐσουμε τους μικρούς φίλους μας περισσότερο, μια και μυρίζει η μαμά σήμερα, οπότε το πιπέρι το κρατάμε έξω για να είναι όσο πιο απαλή η γεύση γίνεται για τα παιδιά. Αν τώρα εσάς τα παιδάκια σας τρώνε πιπέρα και προσθέστε το. Δεν βάζω καθόλου μπαχαρικά όπως βλέπετε, ούτε κύμινα ούτε τίποτα. Ούτε ρίγανη, όλη τη μυρωδιά και τη γεύση την έχει πάρει από τα λαχανικά που βάλαμε. Αυτό που θέλω να σας πω και είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι το εξής. Ο κεφτές δεν θέλει πολύ πλάσιμο. Το μπιφτέκι θέλει πέδεμα. Δηλαδή πρέπει ένα δεκαλεπτάκι τουλάχιστον να κάνετε αυτό. Όσο καλύτερα ζυμωθεί, τόσο καλύτερα θα ενωθούν τα υλικά του και θα έχετε ένα πολύ αφράτο αποτέλεσμα. Ενώ στον κεφτέ σε αντίθεση, βάζουμε όλα τα υλικά, ρίχνουμε 2-3 στροφούλες και εκεί τελειώνουν όλα. Ύστερα απλά τον απιάνουμε για να τον κεφτέ να τον τηγανίσουμε. Τέλεια. Συνεχίζω εγώ όπως βλέπετε. Θέλω λοιπόν να έχω ένα πολύ ομοιογενές μείγμα. Θα βάλω άλλο ένα γάντι. Μα τι έγινε. Λέω κι εγώ, αυτό βγάλανε με λιγότερα δαχτυλάκια. Για να δώσω την έντασή μου. Ωραία. Εσείς ακόμη λίγο, αν θέλετε, εάν έχετε όρεξη. Και αυτό που κάνουμε τώρα είναι το εξής. Πλάθουμε τα κεφτεδάκια, τα μπιφτεκάκια μας και τα αραδιάζουμε στη σειρά. Πολύ ωραία. Είναι φανταστικό μπιφτέκι, δηλαδή μόνο όπως μυρίζει θα καταλάβετε πόσο νόστιμο μπιφτέκι θα δοκιμάσετε. Βγαίνουν και μπόλικα, οπότε θα γίνει χαμός στο σπίτι, παιδιά, χαμός. Και στο κανάλι βέβαια, έτσι. Και είναι τώρα που θα βάλουμε από πάνω, θα δείτε, έχει και συνέχεια, δεν τα βάλουμε έτσι απλά στο φούρνο. Είναι πάρα πολύ ωραίο ο τρόπος που θα του φτιάξουμε πάνω μια πολύ ωραία σάλτσα να του βάλουμε και θα τη βάλουμε στο φούρνο. Και είναι και πολύ ωραίο για το βράδυ, δηλαδή δεν ξεραίνεται το μπιφτέκι, επειδή θα του βάλουμε αυτή τη σαλτσούλα. Μωρέ, μπράβο. Ακριβώς πήρε τα ψάκι μου. Άρα βγαίνουν 3, 4, 12 μπαμπάτσικα μπιφτέκια. Βγάζω γάντι. Που δεν είμαι και πολύ φίλη εγώ με τα γάντια, αλλά νομίζω ότι εδώ χρειαζόταν. Για να μην γίνω πολύ χάλια. Έχω φλούδες από γραβιέρα. Τις οποίες τις βάζω πάνω. Στα μπιφτέκια μου. Φλούδες από γραβιέρα. Τέλεια. Και τώρα έχω την πατατούλα, την οποία θα τη βάλω σε όλα τα κενά. Οπ. Και όμως είδατε την κατεβάσαμε και αυτή από τη ζεστασιά της ψήθηκε κι άλλο. Και είναι σχεδόν έτοιμη. Οπότε ένα τεταρτάκι βράσιμο είναι αρκετό. Δημιουργώ λοιπόν χώρισμα ανάμεταξύ από τα μπιφτέκια μου με την πατάτα. Και γενικά κάνω έτσι μία φωλίτσα με πατάτα για να μπει να έχω το μπιφτέκι μου. Τέλεια.
ένα χώρισμα εδώ του λείπει και εδώ, γύρω γύρω, ωραία. Την πατάτα δεν την αλατίζω ξανά γιατί την έχω βράσει σε αλατισμένο νερό, οπότε είναι ok, δεν χρειάζεται να την αλατίσουμε άλλο. Εδώ. Εδώ δεν έχει, ανάμεσα στα μπιφτεκάκια. Βλέπετε πως γίνεται. Το κάθε μπιφτεκάκι είναι μία φωλίτσα που γύρω γύρω έχει πατάτα. Το αφήνω εδώ μπροστά να το βλέπετε. Θα δείτε την κάρτα υλικών. Να μαζέψω, να πλύνω λίγο με το Planet, το οποίο είναι ένας οικολογικός τρόπος πλυσίματος, και θα επιστρέψω για να φτιάξουμε τη σαλτσούλα μας και να φουρνίσουμε. Μπιφτεκάκια αλλιώτικα στο φούρνο. 1 κιλό ανάμεικτο κιμά μοσχάρι χοιρινό. 1 κρεμμύδι ξερό. Μισό ματσάκι μαϊντανό. 1 τριμμένη ντομάτα. 1 πιπεριά φλωρίνης. 3 φέτες ψωμί μπαγιάτικο μουλιασμένο σε γάλα. 1 σφινάκι λευκό βαλσάμικο ξύδι κρέτα νέκταρ. 4 πατάτες βραστές. 200 γραμμάρια γραβιέρα. Για την μπεσαμέλ. 1 λίτρο γάλα αγελάδα σβεροκριτικό. 100 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις μήλι Κρήτης, 100 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος, 1 κουταλιά της σούπας, μουστάρδα mild, μπράβα. Και τώρα θα φτιάξουμε μια πάρα πολύ ωραία σάλτσα μπεσαμέλ, την οποία όμως θα την αναμίξουμε και θα την κάνουμε λίγο κίτρινη, με λίγο μουστάρδα, γιατί η μουστάρδα ταιριάζει υπέροχα με το μπιφτεκάκι μας. Ανάβω λοιπόν φωτιά. Ένα βούτυρο θέλω. Την έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές την μπεσαμέλ. Αυτή την συγκεκριμένη εκδοχή με στη μουστάρδα δεν την έχουμε κάνει, αλλά είναι πάρα πολύ πετυχημένη, γιατί στις περισσότερες σως που αφορούν τον μπιφτέκι βάζουν μουστάρδα. Οπότε θα κάνουμε μία πυκτή μπεσαμέλ που θα είναι αρωματισμένη με μουστάρδα. Βάζω και το αλεύρι μου. Και ανακατεύω να λιώσει το βούτυρο αρχικά και να μπορέσει να τσιγαριστεί και το αλευράκι, έτσι ώστε να μας βγάζει την αλευρίλα που λέμε στη γεύση. Στο evaintasteland.com θα δείτε πάρα πολλές συνταγές που έχουν μπεσαμέλ ή σάλτσες με βάση την μπεσαμέλ. Θα δείτε πολλά μυστικά και τυπάκια που ανεβάζω και γίνεται χαμός, από το πόση ώρα βράζουμε τα αυγό για να είναι μελάτο μέχρι πώς βγάζουμε το κουκούτσι από το κεράσι. Στο neatv.gr θα δείτε όλες μας τις εκπομπές και βέβαια στο Facebook στο Μάμα Μία περιμένω τα σχόλιά σας, τις συνταγές σας, τα νέα σας. Είναι μια χαρά, είναι ψημένο το αλευράκι μου και βάζω μέσα το γάλα. Γάλα βέρο κριτικό για μία κριτική μπεσαμέλ. Μια και χρησιμοποιούμε γάλα βέρο κριτικό. Και θα βάλω και την μουστάρδα τώρα, γιατί θέλω να της δώσω το χρόνο να ζεσταθεί μαζί με το γάλα, οπότε και να μας διαλύσει μέσα στη σάλτσα μας. Ωραία. Δεν βάζω μοσχοκάριδο, όπως την κλασική μπεσαμέλ, βάζω αλατάκι όμως και ανακατεύω. Αχ, είναι υπέροχη η μπεσαμέλ την οποία αρωματίζουμε με μουστάρδα. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι, όχι πως θα το πενευτώ, αλλά πρέπει να τη δείτε την μπεσαμέλ, έτσι. Είναι βελούδινη. Είναι έτοιμη γιατί έχει αρχίσει να κάνει αυτό το ηφαιστιάκι. Την έχω αρκετά χαμηλωμένη, οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να μου πιάσει όση ώρα μιλάω. Της ρίχνω μία-δύο ακόμη, γιατί θέλω λίγο πιχτούλα. Και εδώ έχω γραβιέρα. Και βάζω τη γραβιέρα μου. Τέλεια. Αυτό ήτανε, σβήνω τη φωτιά εντελώς. Ανακατεύω.
Αμάν, μυρίζει τέλεια με τη μουστάρδα. Καιρό είχα να το κάνω. Να το κάνετε οπωσδήποτε. Υπέροχα. Βλέπετε, χαίρομαι, έτσι, είμαι ευτυχισμένη. Όταν πετυχαίνει η βεσαμέλ, το αυγολέμονο και όλα αυτά, νιώθω χαρά. Τέλεια. Και τώρα παίρνω και βάζω σε κάθε μπιφτεκάκι μπεσαμέλ. Θα το καλύψω όλο βέβαια, μην φανταστείτε. Αλλά μετά θα πάω να κόψουμε και θα τρελαθεί, θα ξετρελαθεί όλο το σπίτι με αυτό το φαγάκι, σας λέω. Είναι αυτές οι εμπνεύσεις της στιγμής. Γράφτε, Εύα Παρακεντάκη στο σπίτι με κιμά και πατάτες και αποφάσισε να κάνει αυτό. Μία που το σκέφτηκα και μία που το έκανα και πέτυχε. Τη δεύτερη φορά όμως, για να πω και την αλήθεια μου, πρόσθεσα την μουστάρδα μέσα. Γιατί λέω, μου λείπει λίγο μουστάρδα από το μπιφτέκι. Γιατί να τη βάλω μέσα. Θα τη βάλω στην μπεσαμέλ να μοσχομυρίσει. Και γίνεται πιο έντονη, δηλαδή βάζεις μία κουταλιά μουστάρδα και μυρίζει πάρα πολύ έντονα. Αυτό που χρειαζόμαστε τώρα είναι ένα 20 λεπτό με 25 λεπτάκια για να ψηθούν τα μπιφτέκια. Η πατάτα είναι σχεδόν έτοιμη και να γκρατιναριστεί, να πάρει ένα πολύ ωραίο χρυσαφή χρώμα η μπεσαμέλ μας. Στο φούρνο γρήγορα, στους 200. Είναι έτοιμο το φαγάκι μας, μόλις το βγάλαμε από το φούρνο. Τώρα, από εδώ και πέρα, χρειάζομαι την υπομονή σας. Ένα δεκαλεπτάκι για να δέσει η μπεσαμέλ με τα υπόλοιπα υλικά και ύστερα να μου το σερβίρετε. Όπως κάνουμε με το παστίτσιο με το μουσακά μας, κανονικά. Ακριβώς έτσι. Αλλά εμείς εδώ δεν έχουμε, ξέρετε, έτσι. Οπότε, παίρνω το πρώτο μπιφτεκάκι. Χρειάζομαι και μία μικρή βοήθεια. Είναι ένα φαγάκι πεντανόστιμο που αξίζει να το προσφέρετε στην οικογένειά σας με πολύ πολύ αγάπη, γιατί πραγματικά είναι μελωμένο. Θα βάλω κι άλλο λίγο. Θα αρχίσουν να φωνάζουν τώρα από μέσα, φτάνει και τέτοια. Αλλά δεν γίνεται, μου φαίνεται λίγο αυτό στο πιάτο. Δύο μπιφτεκάκια δεν σερβίρουμε πάντα. Ωραία. Αυτό σας έφτιαξε σήμερα. Ένα πολύ μαμαδίστικο φαγάκι. Ξέρω πάρα πολύ καλά πόσο νόστιμο είναι, αλλά εγώ είμαι και λιχούδα, ξέρετε. Και τώρα θα τσουρουφλιστώ. Και θα σας αποχαιρετήσω με ένα γλυκό φιλί αύριο, Mama Love.